Συνεχίζουμε με την πρώτη μας ομιλία. Έχω τη χαρά να παρουσιάσω δύο... Ορίστε. Σίγουρα έτσι, από τη συγκίνηση φεύγουμε. Γιατί δεν μου λέτε... Συγγνώμη, Νατάσα. Εγώ να σας καλωσορίσω και να σας πω και καλώς ήρθαμε και καλώς ήρθατε όλοι. Να πω ότι είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι και για αυτή τη συνεργασία, κυρία Ευάζογλου, να μεταφέρω τους χαιρετισμούς της κυρίας Λαλοπούλου Χριστίνας, της Διευθύνουσας Σύμβουλου της εταιρείας μας, με ευχές για ένα διήμερο όπως ακριβώς το επιθυμείτε και το φαντάζεστε. Και να πω ότι, κύριε Ευάζογλου, πραγματικά είμαστε πολύ χαρούμενοι και εγώ προσωπικά συγκινημένοι για αυτή τη συνεργασία που ξεκινάμε. Πολύ δυναμικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν, έχω τη χαρά να παρουσιάσω δύο κυρίες από τη δημόσια εκπαίδευση. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ γι' αυτό. Κυρίες που είναι δημιουργικές, πρωτοποριακές, συνεχίζουν να δουλεύουν. Η κυρία Αγγελική Δεληγιάννη, επίδημος σχολικής σύμβουλος Αγγλικής της Κεντρικής Μακεδονίας, σύμβουλος καθηγήτρια μεταπτυχιακού προγράμματος στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο και πρώην σύμβουλος εκπαίδευσης Ελληνικής Πρεσβείας Λονδίνου. Γνωριζόμαστε πολλά χρόνια, δεν σταματά ποτέ. Απίστευτη ενέργεια, απίστευτη δημιουργία. Έχει μπει στον χώρο του storytelling με πολλή φαντασία. Και σήμερα, σε συνεργασία με την κυρία Αθανασία Λαλοπούλου, εκπαιδευτικό της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, θα παρουσιάσουν την ομιλία τους με τίτλο «Ιστορίες». Μέχρι να ανοίξει, να σας καλημερίσω, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι. Είμαι εδώ γιατί είμαι φίλη και με την Αγγελική και με τον Δημήτρη τον Ευάζογλου, που είχα την τύχη όταν γνώρισα. Δεν ξέρω τι ακούστηκε μέχρι τώρα, ακούστηκαν αυτά. Πολύ ωραία. Είμαι εδώ, όπως είπα, γιατί είμαι φίλη και με τους δύο, κυρίως με την Ευαγγελία, αλλά και με τον Δημήτρη. Όταν τον γνώρισα, ενθουσιάστηκα με την πειρά του και προσπάθησα, αλλά ξέρετε πως είναι το δημόσιο, προσπάθησα να βάλουμε το clubEFL στα σχολεία. Συγκριτικά με τα ποσά που δαπανώνται κάθε χρόνο για την ξενόγλωση διδασκαλία στο δημόσιο, το κόστος της συμμετοχής θα ήταν μηδαμινό. Το παλέψαμε και με άλλους σχολικούς συμβούλους ξένων γλωσσών. Δυστυχώς δεν τα καταφέραμε, γιατί το δημόσιο είναι λίγο δίσκαμπτο, δεν καταλαβαίνει από καινοτομίες και γι' αυτό σας ζηλεύω, γιατί εσείς που προέρχεστε από τον ιδιωτικό τομέα μπορείτε και κάνετε τις επιλογές σας, οι οποίες είναι προς όφελος της εκμάθησης της ξένης γλώσσας. Και το τονίζω αυτό, γιατί αναφέρομαι στον όρο φυσικά acquisition και όχι learning, γιατί θα μιλήσουμε σήμερα για τα παιδιά, για τα μικρά παιδιά, άλλωστε είναι η θεματική το module που κάνω στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο στο Μεταπτυχιακό, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε καλύτερα στην εκμάθηση, στην απόκτηση δηλαδή, έτσι, όχι στο formal teaching, στην ποιητική διδασκαλία και εκμάθηση μέσα στο σχολείο, τα παιδιά να αγαπήσουν την ξένη γλώσσα, είτε είναι αγγλικά, είτε είναι γαλλικά, γερμανικά, δεν έχει σημασία, και να την μάθουν με την έννοια να την χρησιμοποιούν. Όταν λοιπόν πήρα αυτή την πρόσκληση, φυσικά είπα αμέσως ναι, και σκέφτηκα μία συνάδελφο, την Αθανασία τη Λαλοπούλου, από το Δημοτικό Σχολείο Φιλήρου, η οποία θα συνεχίσει μετά από μένα, με την οποία κάναμε πάρα πολλά πράγματα, τα οποία δεν είναι όλα με την υποστήριξη της ψηφιακής τεχνολογίας των εργαλείων Web 2 και νέας γενιάς κλπ. Αλλά είναι ιδέες, κάποια βέβαια χρησιμοποίησαν την ψηφιακή τεχνολογία, αλλά είναι ιδέες που βασίζονται στη θεωρία, εφαρμογή δηλαδή της θεωρίας στην πράξη, που μπορεί να τις πάρετε εσείς
σαν πλατφόρμα και να τις προχωρήσετε για να μπορούν να αξιοποιηθούν από όλα τα σχολεία. Ξεκινάμε λοιπόν γρήγορα, γιατί θέλω να δώσω περισσότερο χρόνο στις εφαρμογές στην Αθανασία και πάμε λίγο να δούμε το πλαίσιο μέσα στο οποίο λειτουργούμε. Συμφωνούμε καταρχήν όλοι ότι η γλώσσα, η ξένη γλώσσα δεν είναι artificial classroom. Συμφωνούμε, okay. Συμφωνούμε ότι οι γλώσσες διατρέχουν όλη μας την πραγματική ζωή. Συμφωνούμε και σε αυτό. Πολύ ωραία. Συμφωνούμε ότι οι γλώσσες είναι αληθινή ζωή και συμφωνούμε βεβαίως ότι μας προσφέρουν σκαλιά για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε γέφυρες. Γέφυρες μεταξύ μας, με άλλες κουλτούρες, με άλλες γλώσσες, με άλλους πολιτισμούς, με άλλους ανθρώπους, με τη διαφορετικότητα. Αφού λοιπόν συμφωνούμε σε όλα αυτά, οπωσδήποτε υπάρχει και η γενική παραδοχή ότι πλέον οι traditional ways of teaching English έχουν φτάσει στο τέλος τους. Άρα ψάχνουμε για κάτι άλλο και πρέπει να χτίσουμε γέφυρες. Με αυτές τις γέφυρες θα μπορούμε να εξερευνήσουμε μέσα από τις ξένες γλώσσες την καθημερινή εμπειρία και το content, είναι το λεγόμενο content-based teaching, plus plurilingualism and pluriculturalism. Για να το κάνουμε αυτό, πρέπει να σπάσουμε τους τοίχους της τάξης. Πρέπει να φέρουμε το real life, την αληθινή ζωή μέσα στην τάξη. Αυτό φυσικά θα το κάνουμε με την τεχνολογία. Εδώ σας έχω δύο ιστοσελίδες. Μπορούμε να συνδεθούμε λίγο για το ίντερνετ, έτσι. Αυτή η ιστοσελίδα που σας δείχνω εδώ, το content-based teaching, είναι το ECML του European Center of Modern Languages που βρίσκεται στο Γκράτς της Αυστρίας και στο οποίο συμμετείχα σε ένα πρόγραμμα που είχε στόχο ακριβώς αυτό. Το να ανοίξουμε με τη βοήθεια της τεχνολογίας να σπάσουμε τους τοίχους της τάξης, να ανοίξουμε παράθυρα και να φέρουμε την αληθινή ζωή και το purposeful και meaningful teaching ή foreign language acquisition μέσα στην τάξη. Θα πάω κατευθείαν στο δεύτερο link, γιατί εδώ, σε αυτό το δεύτερο link, είναι όλη η δουλειά που κάναμε. Εγώ ήμουν εκπρόσωπος της Ελλάδας στο Συμβούλιο της Ευρώπης για αυτό το λόγο. Είναι όλη η δουλειά που κάναμε με τη βοήθεια της τεχνολογίας σε αυτό το project που κράτησε από το 2007 μέχρι το 2013 νομίζω. Και λέγεται content-based teaching, δηλαδή φέρνουμε την πραγματική ζωή μέσα στην τάξη. Απλά λίγο θα σας το δείξω για να καταλάβετε πώς φαίνεται. Είναι από διάφορες χώρες, ο εκπρόσωπος της κάθε χώρας έχει βγάλει το δικό του content-based teaching project. Εμείς είμαστε στη σελίδα στο 20, όπως θα το δείτε εδώ κάτω, αυτό εδώ, Our Beautiful Earth, a View from Space. Είμαι εγώ και με μία άλλη, πάντοτε εγώ συνεργάζομαι με practitioners, με συναδέλφους και μια συνάδελφος από ένα δημοτικό σχολείο πάλι, γιατί πάντοτε είχαμε αδυναμία στα μικρά παιδιά. Teaching English to young, very, very young level. Εδώ είναι όλο το υλικό που βγάλαμε και το πακέτο του μαθητή και το πακέτο του δασκάλου, αλλά σας το δείχνω αυτό όχι για να προβάλλω τι κάνουμε εμείς, να δείτε πόσα πράγματα μπορείτε να βρείτε εδώ μέσα που θα σας δώσουν ιδέες για να τις αξιοποιήσετε και μέσα από την πλατφόρμα αλλά και μέσα από τα σχολεία σας. Μέσα από την τεχνολογία, επίσης συμφωνούμε ότι a whole new world can open up and technology in a foreign language teaching can make a difference. Λοιπόν, ξεκινάμε από το Συμβούλιο της Ευρώπης, η εκπαιδευτική του πολιτική. Ξεκινάει λοιπόν το 1997 και ορίζει το lifelong learning. Και το 2000, στη Λισαβόνα, το Μάρτιο,
Συμφωνούν οι Υπουργοί Παιδείας των χωρών μελών του Συμβουλίου της Ευρώπης ότι πρέπει, όσο και μας φαίνεται περίεργο στις μέρες μας, πρέπει να συμφωνήσουμε όλοι για μια ισόρροπη οικονομική ανάπτυξη στην Ευρώπη, για Ελλάδα εδώ βέβαια. Κινητικότητα που θα εξασφαλίζει τη δυνατότητα κινητικότητα των επαγγελματιών ανάμεσα στις χώρες, καταπολέμηση ενεργείας, και εδώ γελάμε, άλλο ανέκδοτο. Συνεργασία, πολυγλωσσία, και μάλιστα όχι απλά multilingualism, αλλά plurilingualism. Υπάρχει διαφορά ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Το pluri σημαίνει διάδραση ανάμεσα στις γλώσσες, ενώ το multi απλά συνύπαρξη. Πολυπολιτισμικότητα και με στόχο το European citizenship. Και ορίζονται οι δύο πυλώνες των εκπαιδευτικών συστημάτων όλων των χωρών μελών του Συμβουλίου της Ευρώπης. Και εκεί είναι τεχνολογία και ξένες γλώσσες. Γιατί υποστηρίζει το lifelong learning. Μας πάει στην πύλη της διαβίου μάθησης. Πώς? Αν ξέρω τεχνολογία, είμαι χρήστης της τεχνολογίας και ξέρω και ξένες γλώσσες, μπορώ να μάθω τα πάντα. Μπορώ να βρω τα πάντα. Συγκεκριμένα σε αυτό το πρόγραμμα που σας έδειξα, στο Content-Based Teaching του Συμβουλίου της Ευρώπης, θέλουμε να κάνουμε ένα μάθημα διαθεματικό ανάμεσα σε μαθηματικά και αγγλικά. Και ψάχναμε να βρούμε το Golden Ratio, τη χρυσή τομή. Εγώ σκράπα στα μαθηματικά, δεν ήξερα τι είναι η χρυσή τομή στα μαθηματικά. Λοιπόν, ξέραμε αγγλικά, ξέραμε να χειριστούμε το ίντερνετ, βρήκαμε τα πάντα και τα αξιοποιήσαμε για να κάνουμε ένα διαθεματικό μάθημα με αγγλικά και μαθηματικά για τα παιδιά του Λυκείου. Λοιπόν, τι σημαίνει η διαβίου μάθηση? Σημαίνει ότι πρέπει να αναπτυχθούν κάποιες δεξιότητες, ώστε μέσα από τα χρόνια της τυπικής εκπαίδευσης, χωρίς beyond the classroom, χωρίς τον υποστηρικτικό ρόλο του δασκάλου, να μπορεί ο νέος Ευρωπαίος να μαθαίνει μόνος του ό,τι χρειάζεται, γιατί αυτά που μαθαίνει τώρα, σε 5 χρόνια θα είναι άχρηστα. Διότι η τεχνολογία εξελίσσεται ταχύτατα, τρέχει με γρήγορους ρυθμούς που δεν τους προλαβαίνει το σχολείο, η τυπική εκπαίδευση, άρα πρέπει να μαθαίνουμε πώς να μαθαίνουμε. Και πάμε λοιπόν τώρα να δούμε στην Ελλάδα τι έγινε. Δαπανήθηκαν τεράστια ποσά. Να μην πω επενδύθηκαν. Να το πω, επενδύθηκαν. Στην κοινωνία της πληροφορίας. Γιατί έπρεπε όλοι οι εκπαιδευτικοί να μάθουν να χρησιμοποιούν την τεχνολογία. Και βέβαια έγιναν και πολλά τότε, γιατί δίνανε χρήματα για να πάρουν οι άνθρωποι, οι υπολογιστές κλπ. Για να αρχίσουν να μαθαίνουν τη χρήση των υπολογιστών, και μερικοί δεν παίρνουν υπολογιστές και παίρνουν άλλα πράγματα. Λοιπόν, έπρεπε να εκπαιδευτούμε όλοι στα new literacies, στους νέους εκδραματισμούς, δηλαδή στη χρήση και αξιοποίηση της ψηφιακής τεχνολογίας στην εκπαίδευση. Και ένα δεύτερο πρόγραμμα μεγάλο ήταν η έναρξη διδασκαλίας ξένων γλωσσών σε μικρές ηλικίες. Γιατί δίνουμε έμφαση στα μικρά παιδιά? Και εδώ θα σας πάω λιγάκι στο θεωρητικό πλαίσιο και θα πάω στο critical period hypothesis, introduced by Chomsky, the great Chomsky, και τον βιολόγο του Lenneberg, στη δεκαετία 60 με 70, όπου υποστηρίζουν ότι η εκμάθηση των γλωσσικών χαρακτηριστικών πρέπει να γίνεται before puberty, πριν από την εφηβεία. Έρχεται βέβαια ο Κράσερ μετά και πίσω ο μεγάλος Κράσερ, που λέει ναι, ξεχάστε τα αυτά, μέχρι 5-6 χρονών είναι τα βασικά χαρακτηριστικά της γλώσσας. Άρα δίνουμε πολύ μεγάλη έμφαση στην εκμάθηση στα μικρά παιδιά. Γιατί οι θεωρητικοί αυτοί υποστηρίζουν ότι η εκμάθηση των βασικών χαρακτηριστικών της γλώσσας πρέπει να γίνει πριν ο ανθρώπινος εγκέφαλος εξειδικευτεί σε αριστερό και δεξί ημισφαίριο. Τα βλέπετε αυτά εδώ. Είσαστε όλοι αγγλόφωτοι, γιατί μου είπατε να είναι στα ελληνικά η ομιλία. Ίσως να μην καταλαβαίνουν τόσο καλά αγγλικά. Νομίζω ότι τα καταλαβαίνετε αυτά, γιατί φαίνεται η εξειδίκευση των εγκεφάλων, το δύο ημισφαίριων του εγκεφάλου, το αριστερό και το δεξί. Και ξαναγυρνάμε λοιπόν τώρα μετά από αυτή την παρένθεση στο θεωρητικό μας πλαίσιο στους δύο πυλώνες της εκπαίδευσης. Ξένες γλώσσες και τεχνολογία, που είναι και το θέμα μας. Και πάμε λοιπόν στις ξένες γλώσσες. Πολυγλωσσία. Πολυγλωσσία. Ποιος ήταν ο προγραμματισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Από 5-6 χρονών τα παιδιά να έχουν φτάσει μέχρι την ηλικία των 12, να κατέχουν σε επίπεδο lower, έτσι, πιστοποίησης της γλώσσας,
μέχρι να κατέχουν το πρώτο επίπεδο πιστοποίησης της γλώσσας και από εκεί και πέρα, από την ηλικία των 11-12, να αρχίζουν οι άλλες ξένες γλώσσες, η δεύτερη major European languages, γερμανικά, ιταλικά, ισπανικά, οτιδήποτε, και στην ηλικία των 16-17 να μπορεί το παιδί να επιλέξει μία γλώσσα minority της γειτονικής περιοχής, που μπορεί να είναι τα σέρβικα, μπορεί να είναι τα βουλγάρικα, μπορεί να είναι τα τουρκικά. Έτσι λοιπόν επιτυχάνει το στόχο της πολυγλωσσίας και πολυπολιτισμικότητας. Αυτός ήταν ο στόχος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκτός από τη γλώσσα και την επικοινωνία, τι κερδίζουμε παιδαγωγικά? Έχουμε την ανάπτυξη των μεταγνωστικών δεξιοτήτων, τα λεγόμενα metacognitive, cognitive και metacognitive strategies. Λοιπόν, έχουμε παρατήρηση, τα associations, because learning occurs through associations, ανάλυση, σύγκριση, σύνδεση γλωσσικών μορφών. Και επίσης έχουμε και την ανάπτυξη των κοινωνικών δεξιοτήτων, δηλαδή αποδεχόμαστε το διαφορετικό και λειτουργούμε σε ένα πλαίσιο που ορίζει αυτή η διαφορετικότητα. Και θέλω εδώ μία άσκηση να σας κάνω, μία άσκηση να κάνετε πάλι εσείς, αυτή την άσκηση. Πρόκειται για μία γλώσσα που ομιλείται, μία διάλεκτο που ομιλείται στη Μαδαγασκάρη. Θέλω λίγο να μελετήσετε τις δομές που σας δίνει. Δεν την ξέρουμε αυτή τη γλώσσα, κανείς δεν την ξέρει, γι' αυτό την επιλέξετε. Okay. Θέλω να δείτε πώς επέκτηται η μάθηση μέσα από τους συσχετισμούς και πόσα είναι τα ωφέλη μέσα από την πολυγλωσσία. Δείτε λιγάκι τις δομές και πείτε μου το τελευταίο αυτό. Χωρίς να ξέρετε εδώ. Πώς θα πούμε it is not code στην γλώσσα της Μαδαγασκάρης. Θα το δείτε μέσα από τους συσχετισμούς. Για να το πω ποιος θα το δει. Τσάι, πολύ καλά ξεκινάτε. Τσάι, τσι, όπως δεν το ξέρουμε να προφέρετε. Ναι. Μαγκατσιάκα. Ναι. Και μετά τσι. Νάιαντρο. Μπράβο, πολύ ωραία. Εξαιρετικά. Εξαιρετικά. Πώς το βρήκατε? Μέσα από συσχετισμούς. Ακριβώς αυτοί οι συσχετισμοί είναι που αναπτύσσουν τον εγκέφαλο μέσα από την πολυγλωσσία, αναπτύσσουν τον εγκέφαλο και καθιστάν το άτομο creative thinker and effective learner. Και εγώ που έχω δουλέψει με τα παιδιά της ομογένειας όταν ήμουν στην Αγγλία, τα παιδιά στην Βρετανία που είναι native speakers ουσιαστικά British και είναι Έλληνες και μαθαίνουν και 2 και 3 και 4 γλώσσες, αργούν να μιλήσουν γιατί ο χρόνος της αποκωδικοποίησης θέλει λίγο χρόνο, αλλά όταν μιλάνε πάρα πολύ καλά και στις 3 γλώσσες που μαθαίνουν και γίνονται πάρα πολύ effective thinkers. Δηλαδή σκέφτονται πολύ. Γιατί δεν μπορώ να σας τα δείξω εδώ. Το δικό μου διδακτορικό ήταν πάνω στο Neuropsycholinguistics και δείτε πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος. Ο εγκέφαλος λειτουργεί σαν χταπόδι. Είναι έτσι δημιουργεί, ας πούμε, για τη λέξη τραπέζι, ας πούμε, δημιουργεί ένα νευρόνο. Αποθηκεύει τη λέξη τραπέζι στα ελληνικά. Μετά μαθαίνει μια άλλη γλώσσα, τέλειο, ας πούμε, έτσι. Δεν πάει να το αποθηκεύσει κάποιο ξεχωριστά, αλλά επεκτείνει αυτό το νευρόνα, σαν έτσι πλοκάμια γίνονται, επεκτείνει αυτό το νευρόνα, αποθηκεύει τη λέξη στα αγγλικά. Μετά αποθηκεύει την ίδια λέξη στα γαλλικά ή στα γερμανικά, αλλά γίνονται τον ίδιο νευρόνα. Αυτό σημαίνει ότι ανοίγουν πάρα πολλά μονοπάτια λειτουργίας της σκέψης μέσα στον εγκέφαλο και γίνεσαι πιο flexible thinker. Αυτό το όφελος έχουμε από την εκμάθηση των ξένων γλωσσών στις πολύ μικρές ηλικίες. Λοιπόν, και τελειώνουμε τώρα, για να δώσουμε το χρόνο στις εφαρμογές, με τα εργαλεία της ψηφιακής τεχνολογίας. Σπάμε τους τοίχους της τάξης, ζωντανεύει η γλώσσα, παρέχει slices of real life, ευκαιρίες για interaction και group work. Επίσης, είναι αυτό που λέμε με την τεχνολογία έχουμε το naturalistic environment, which is versus instructional environment. Δηλαδή, μέσα στην τεχνολογία δημιουργούμε καταστάσεις που προσομοιάζουν με την εκμάθηση της γλώσσας, της μητρικής τους γλώσσας. Πώς μαθαίνουν τα παιδιά την ελληνική γλώσσα, τη μητρική τους δηλαδή γλώσσα, με τον ίδιο δημιουργεί προϋποθέσεις που μαθαίνουν τα παιδιά με τον ίδιο τρόπο τη γλώσσα τη ξένη. Και είναι βέβαια το γνωστό concept foreign language acquisition versus
foreign language learning, όχι instructional. Τα παιδιά λοιπόν μαθαίνουν, αυτό τώρα είναι χαρακτηριστικά της παιδικής ηλικίας, out of curiosity. Μαθαίνουν από περιέργεια, δεν μαθαίνουν because they must to. They must learn. Η μάθηση αυτή ήταν ανταμείβη, παίρνουν κάτι, είναι rewarding. Τι παίρνουν, survival. Καταλαβαίνουν ότι αν αυτό που τους λες είναι purposeful και meaningful, το χρειάζονται for their own survival. Πρέπει λοιπόν αυτό που μαθαίνουν να απαντάει σε δύο ερωτήσεις. Does it make sense? Δηλαδή, do I understand what I hear or I say or I see? Does it have meaning? Why should I remember this? Θα σας πω και ένα ανέκδοτο που το λέω πάντα. Ο Τωτός πάει στο σπίτι και φέρνει πολύ χαμηλό βαθμό στα arithmetics. Λέει, ξέρω εγώ, 4 με άριστα το 10. Και λέει ο πατέρας του Πάπου, έπειτα σε εκγυμνάσω. Για πες μου λοιπόν, λέει, έχω 3 πορτοκάλια και μου δίνεις και εσύ άλλα 2. Πόσο κάνουνε? Και ο Τωτός, είναι βέβαια oversimplified αυτό το παράδειγμα, αλλά δείχνει ακριβώς το τι συμβαίνει. Λέει ο Τωτός, δεν ξέρω παπά, στο σχολείο μάθαμε να μετράμε μόνο μήλα. Γιατί δεν του είπε κανείς ότι αν μάθεις να μετράς πορτοκάλια, θα μάθεις να μετράς, το χρειάζεσαι στη ζωή σου, θα μάθεις να μετράς ό,τι είναι counted, τα πάντα. Δεν έκαναν δηλαδή αυτό το transferring, τη μεταφορά της γνώσης που παίρνει το παιδί τώρα μέσα από την ξένη γλώσσα στην πραγματική ζωή, γιατί το χρειάζεται. Επίσης έχουμε τη θεωρία του Carter με τα multiple intelligences. Η τεχνολογία μας βοηθάει πάρα πολύ να ανταποκριθούμε στις πολλαπλές νοημοσύνες. Για παράδειγμα, έχουμε τη musical intelligence with implementation of the lessons with songs, podcasts and audiobooks. Έχουμε the special and logical mathematical learners who enjoy projects. Έχουμε τους interpersonal ones. Να προχωρήσω όμως γιατί τα ξέρετε αυτά. Επίσης, τα εργαλεία της ψηφιακής τεχνολογίας προσφέρουν ένα familiar context to children και έχουν την οπτικο-ακουστική υποστήριξη που facilitates understanding και προσθέτει ποικιλία και απόλαυση. Και εδώ έχουμε τις θεωρίες του Κράσιου. Το comprehensive input hypothesis και το affective filter hypothesis. Δηλαδή, όταν τα παιδιά καταλαβαίνουν κάτι, το απολαμβάνουν και επέρχεται η μάθηση. Όταν δεν το καταλαβαίνουν, αγχώνονται, κλείνει, κατεβάζει τις περσίδες στο εγκέφαλο και δεν υπάρχει τίποτα για να μάθει. Όπως επίσης αυτά τα δύο ελέγχονται, όπως σας είπα, στις δύο υποθέσεις του Κράσιου. Το affective filter hypothesis, όταν καταλαβαίνω κάτι, σαν παιδάκι που είμαι, αισθάνομαι ασφάλεια. Και αφού αισθάνομαι ασφάλεια, δεν έχω άγχος. Κατεβαίνει το φίλτρο αυτό και μπορώ και μαθαίνω καλύτερα και περνάω καλά. Άρα έχουμε πάρα πολύ enjoyment. Και θέλω να πω εδώ και κάτι που θα σας πει η κυρία Λαλοπούλου στο τέλος. Το enjoyment αυτό είναι πολύ βασικό χαρακτηριστικό που έρχεται μέσα από την τεχνολογία. Για παράδειγμα, έκανε μία έρευνα η κυρία Λαλοπούλου μετά από ένα project που έκανε μεγάλο φιλαναγνωσίας, extensive rating scheme στο σχολείο της. Τι πήραν, πώς το αξιολογήσαν τα παιδιά. Και πολλά από τα παιδιά είπαν πόσο ωραία περάσανε, πόσο χαρά πήρανε και πόσο θέλουν να προχωρήσουν κι άλλο και θέλουν να κάνουν και πολλά πράγματα. Θα σας τα πει η ίδια. Λοιπόν, για να τρέξω λιγάκι και πάμε τώρα στο θέμα μας, αξιοποίηση στην εκμάθηση της ξένης γλώσσας μέσα από ιστορίες. Γιατί ιστορίες? Γιατί οι ιστορίες γοητεύουν τα παιδιά. Μπαίνουν, αφομοιώνονται μέσα στο κόντεξ, παρασύρονται και δεν σκέφτονται ότι εκείνη την ώρα μαθαίνουν ξένη γλώσσα. Και μάλιστα στο σχολείο της κυρίας Λαλοπούλου που κάναμε κάποια πράγματα, τα παιδιά μιλούσαν με λάθη, δεν έχει σημασία. Μιλούσαν όμως, ξεχνούσαν ότι ήταν τόσο παρασυρμένα από το story και από ό,τι συνέβαινε γύρω τους, που ξεχνούσαν ότι μιλούσαν αγγλική γλώσσα. Και λέγανε ότι με ό,τι μέσα είχαν μέχρι τη στιγμή εκείνη, τα βγάζανε και τα χρησιμοποιούσαν για να επικοινωνήσουν. Αυτός είναι ο στόχος της εκμάθησης της αγγλικής στην πρώην ηλικία. Τα βλέπετε βέβαια εδώ και προχωρούμε στο γιατί οι ιστορίες. Οι μεταπτυχιακοί μου φοιτητές, εγώ διδάσκω το module Teaching English to Very Young, του Young Learners, το γλυκό 67, στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Εκεί, αυτά τα μεταπτυχιακά είναι η εφαρμογή της θεωρίας στην πράξη, δεν είναι τίποτα μόνο θεωρητικό. Οπότε σε πολλά assignments ή dissertations τους ζητάμε να εφαρμόσουν δικά τους σύλλαβους σύγκρουσης και να τα εφαρμόσουν στην τάξη τους για να βελτιώσουν συγκεκριμένες αδυναμίες.
Ξέρετε ότι οι περισσότεροι φοιτητές επιλέγουν το story-based framework supported by technology. Ο μεγαλύτερος αριθμός επιλέγει αυτό. Βέβαια, εισέρχονται και στοιχεία του cross-curricular, του διαθεματικού, του theme-based topic, γιατί για παράδειγμα, ας πούμε, στο παραμύθι Jack and the Beanstalk, ο Jack και η φασολιά, μπορεί κάλλιστα να βγει ένα topic από εκεί που είναι τα plants και να γίνει μια πολύ ωραία δουλειά διαθεματική με τα φυτά. Να φυτέψουν τα παιδιά φυτά, να τα παρακολουθούν, να έχουν ένα observation sheet, να γράφουν πόσο μεγαλώνει κάθε μέρα, να τα σκεπάζουν για να βλέπουν όταν δεν έχουν φως, τι χρώμα παίρνουν κλπ. Αυτό είναι το topic-based framework. Και εδώ είναι όλα τα χαρακτηριστικά του γιατί, όλοι οι λόγοι γιατί ιστορίες. Έτσι. Δεν χρειάζεται να σας τα πω, τα βλέπετε, τα διαβάζετε οι περισσότεροι. Είναι πάρα πολλά πράγματα που θα δείτε στην εφαρμογή από την κυρία Λαλοπούλου. Και βέβαια όλοι πετυχαίνουμε το social development, το linguistic development, cognitive development, affective development. Ωραία. Νομίζω ότι τώρα θα δώσω το λόγο. So not just reading for pleasure, but pleasure language learning. Εγώ θα σταματήσω εδώ, αν και έχω πολλά άλλα πράγματα να σας πω. Γιατί θέλω να καλέσω στο βήμα τώρα την κυρία Λαλοπούλου Αθανασία από το Δημοτικό Σχολείο Φιλίου, η οποία έχει κάνει πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή θέλω να σας πω ότι έχει φύγει πριν από μένα, μπροστά από μένα, εγώ την ακολουθούσα και στήριζα θεωρητικά αυτό που έκανε για να μπορούμε να το παρουσιάσουμε. Αυτά που έκανε, κάποια, όπως σας είπα, είναι κατεξής της τεχνολογίας, κάποια είναι ιδέες που μπορούν να αξιοποιηθούν από την εκπαιδευτική σας πλατφόρμα. Λοιπόν, εγώ να σας χαιρετήσω εδώ. Θα μου επιτρέψετε να κάνω κάποιες παρεμβάσεις καθώς μιλάει η κυρία Λαλοπούλου, να είναι σαν joint presentation, για να επισημαίνω κάποια πράγματα που θεωρείς εσείς παρεμβάσεις. Λοιπόν, Αθανασία, έλα. Καλημέρα σας. Σας ευχαριστώ που με καλέσατε. Θα το πούμε καλά. Το πρόγραμμα που δουλέψαμε ένα project με τα παιδιά της 5ης Δημοτικού ήταν μέσα στα πλαίσια της φιλαναγνωσίας, extensive reading skills, με 4 γνωστά κλασικά παραμύθια. Θα προχωράω τις διαφάνειες για να φτάσουμε εκεί που θέλουμε. Ήταν ένα ένα cross-curricular project, δηλαδή διαθεματικό. Βλέπετε, είχαμε όλα αυτά και τεχνολογία, σίγουρα, δουλέψαμε πολύ με τους υπολογιστές. Αυτά είναι τα 4 παραμύθια που δουλέψαμε, Cinderella, Goldilocks και τα 2 επόμενα. Ας ξεκινήσουμε με τη σταχτοπούτα. Πρώτα απ' όλα βρήκαμε από το διαδίκτυο πολλά μικροβιντεάκια σε διάφορα versions του παραμυθιού. Παρακολουθήσαμε 2-3 και κάναμε ένα comprehension test στην αρχή, κάτι πολύ κλασικό που το κάνουμε όλοι. Μετά σε ένα φυλάδιο βρήκαμε τις διαφορές και καταγράψαμε τις διαφορές. Εδώ μας ενδιαφέρει, ήταν πιο πολύ γλωσσικά. Αυτές οι δραστηριότητες ήταν γλωσσικές στην αρχή. Έπειτα κάναμε ένα δικό μας τραγούδι και με μελωδία, song και chant, και το είχαμε πει. Και επειδή θέλαμε να βοηθήσουμε τη σταχτοπούτα στο πρόβλημά της να μπορέσει να πάει στο χορό, που το ήθελε τόσο πολύ,
αποφασίσαμε να τις φτιάξουμε εμείς ένα φόρεμα και να τη χτενίσουμε, να είναι έτοιμη για να μπορεί να πάει εκεί. Τους έδωσα οδηγίες, how to curl dolls hair. Δεν σας είπα, συγγνώμη από την αρχή, ότι εδώ τώρα βλέπουμε στα γρήγορα ένα σχεδιάγραμμα της δουλειάς μας. Το εποπτικό υλικό, το τι κάνανε τα παιδιά σε φώτος και βίντεο, θα τα δούμε αργότερα, σε λίγο. Έδωσα οδηγίες how to curl dolls hair and how to make a doll's ball gown και τα παιδιά το κάνανε. Και η μεγάλη μας έκπληξη ήταν η κυρία Δεληγιάννη, η οποία ήρθε σαν storyteller. Θα την παρακολουθήσετε περισσότερο και καλύτερα σε λίγο. Just a photo here. Θα δείτε αργότερα ότι η τεχνική που αξιοποιήθηκε ήταν η total physical response, όπου η κατανόηση του προφορικού λόγου στην ξένη γλώσσα εκδηλώνεται με την εκτέλεση κάποιας χειρονακτικής εργασίας, που θα τη δείτε στα βιντεάκια μας. The big surprise was Mrs. Δεληγιάννη, who came as a storyteller of this tale. The children loved the story and her. They were very excited with the storytelling και ήταν ένα στάδιο προετοιμασίας για τη δική τους μετασυμμετοχή σε όλα αυτά. Συνεχίσαμε με τον Goldilocks and the Three Bears, με τις εξής δραστηριότητες. Describe Goldilocks and give explanations. Τα παιδιά προσπάθησαν να περιγράψουν το χαρακτήρα της, αλλά έπρεπε να εξηγήσουν, να πούν γιατί τη χαρακτηρίζουν ενώτη, ας πούμε, για παράδειγμα, γιατί τη λένε έτσι, γιατί. Έπειτα ένα interview, χαρίσταν από τον δημοσιογράφο και πέραν συνέντευξη από την Goldilocks, what happened that day. Μέσα σε όλη αυτή τη δουλειά μας χρησιμοποίησαμε πολύ simple past, δηλαδή ήταν και ένας από τους στόχους τους δικούς μου, τους οποίους τα παιδιά δεν καταλάβαιναν και πολύ, δεν το έδιναν και πολύ σημασία. Εγώ βέβαια έδινα κατεβατά από irregular verbs και έλεγα να τα μάθετε αυτά τα παιδιά, γιατί θα μας χρειαστούν. Τα μάθαιναν όλοι πολύ ευχάριστα, γιατί δεν εστίαζαν σε εκείνα, εστίαζαν σε αυτό που θέλανε να κάνουν. Και αυτό στο τέλος, στην αποτίμηση της δουλειάς μας που κάνανε, γιατί την έκαναν τα παιδιά την αξιολόγηση αυτή, μου είπαν ότι μάθαμε πάρα πολλά αγγλικά, αλλά μας άρεσε και τίποτα δεν μας δυσκόλεψε. Δεν τους δυσκόλεψε που τους έβαζαν να μαθαίνουν ολόκληρους διαλόγους ή οδηγίες, instructions, how to make the doll's gun. Δεν τους δυσκόλεψε, έτσι μου είπαν στο τέλος. Δώσαμε ένα δικό τους τέλος στο παραμύθι, γιατί κάποια παιδιά δεν τους άρεσε και τόσο πολύ το τέλος του παραμύθιου και είπαμε, ok, give your own end, το οποίο θα δείτε σε μια κατασκευή που κάνανε, την και την έγραψαν και τη ζωγράφησαν το τέλος, το δικό τους τέλος. Ήταν make a fairy tale bag, μια τσαντούλα παραμυθιού που κάνανε δική τους και performance. Little Red Riding Hood now, write a summary, κάτι απλό που το κάνουμε όλοι. And then describe the wolf. Use adjectives and describe the wolf. And who said this? Αναγνώριση εκφράσεων, κάτι που το κάνουμε όλοι μας. Δίνουμε εκφράσεις μέσα από το παραμύθι, ποιος είπε αυτό, ποιος είπε εκείνα. Κάτι που κάνανε άλλο που νομίζω ήταν λίγο διαφορετικό, ήταν να μπούμε μέσα στις σκέψεις της κοκκινοσκουφίτσας, μέσα στους λογισμούς και διαλογισμούς της και να πούμε, χωριστήκαμε εδώ, κάναμε group work, αγόρια και κορίτσια και we split into two groups, boys and girls, and the boys expressed the thoughts of Little Red Riding Hood with arguments in favor of going through the forest, while the girls did the opposite. Και λέγανε, να πας μέσα από το δάσος, γιατί εκεί θα βρεις πιο πολλά λουλούδια να μαζέψεις. Τα άλλα παιδάκια λέγανε, να πας μέσα από το χωριό, γιατί εκεί δεν έχει κινδύνους και θα συναντήσεις και πολλούς από τους φίλους σου. Δίνανε και εγώ άκουα απλά τα επιχειρήματα των παιδιών.
After that, we dealt with grandma's personality in general, γιατί και η προσωπικότητα της γιαγιάς είναι κυριαρχική μέσα στο παραμύθι το συγκεκριμένο. And the theme was my grandmother. It is incredible how much they got enthusiastic and enjoyed this activity. They all wanted to talk about their grandmother. It became clear that there is a difference between I learn because I must and I learn because I want to. Και όπως σας είπε η κυρία Δεληγιάννη, θέλανε να μιλήσουν αγγλικά. Το κάνανε με όποιο τρόπο μπορούσαν, με όποιες εκφράσεις, με όποιες λέξεις, και όταν πουλούσαν, κυρία, θέλω να πω αυτό, έτσι να πω για τη γιαγιά μου, πώς θα το πω αυτό. Είναι θέλω να μιλήσω αγγλικά και ψάχνω τρόπους. Εδώ έχουμε τη βασική αρχή του personal relevance, όπως καταλαβαίνετε. Είναι τα 15 minutes publicity. Το grandmother είναι ένα figure πολύ familiar μέσα στην οικογένειά μας. Όλα τα παιδάκια θέλουν να μιλήσουν με τα παιδιά τους, να φέρουν το προσωπικό τους κόσμο μέσα. Και αυτό το personal relevance είναι που δημιουργεί το motivation, και μετά το motivation έρχεται το participation. Και μετά το participation έρχεται το level. So there are three pigs of bad wolf, and children imagine the feelings of the pigs throughout the tale. Είχαμε πάλι δύο ομάδες, χωριστήκαμε πάλι group work, κάναμε και pair work σε άλλες φάσεις του project και διηγήθηκαν την ιστορία, the boys from the wolf's point of view and the girls from the big brother's point of view. Then they made a poster where the wolf advertises a toothbrush. I have it here. I have this. Here the wolf advertises a toothbrush for anyone who wants to have white and sharp teeth as his. Αυτά μπορούν να γίνουν στη πλατφόρμα, Πάρα πολύ ωραία. Είναι η ζωγραφική των παιδιών, με τα χεράκια τους, οι μικροί του καλλιτέχνες τα κάνανε. And we created the front page of a newspaper and named it Forest News. Some children wrote articles with others drew and painted in their own way. Here, και πάλι οι μικροί ζωγράφοι αποφάσισαν πώς θα κρύβεται λίγος για να κάνει όλες τις αταξίες του, που τις κάνει κρυφά και καλυμμένο συνήθως. Η εφημερίδα μας ήταν αρκετά χιουμοριστική, γιατί ο Λύκος μετά από τις πολλές αταξίες που έκανε σε όλα τα παραμύθια και το ξύλο που έφαγε σε όλα τα παραμύθια, κατέληξε στο νοσοκομείο. So, Wolf in hospital now, he's in hospital, και εκεί εξακολουθεί να δείχνει τον κακό του χαρακτήρα και απαιτεί από την νοσοκόμα, nurse, I'm hungry, nurse, give me some food please. Και όταν η νοσοκόμα του φέρνει σούπα, γκρινιάζει και κατσουκιάζει και λέει, soup, I don't like soup, I never eat soup, I want a chicken. And είναι ό,τι σκέφτηκαν τα παιδιά και γράψανε στην εφημεριδούλα τους. Αυτή η δουλειά κάναμε ένα mini survey for the 4 tales. Δημιουργήσαμε ένα questionnaire, δουλειά στον υπολογιστή. Καθαρά δουλειά κομπιουτερίστικη. Ένα questionnaire και τα παιδιά μετά συνεργάστηκαν. Εδώ έχουμε και pair work και κάνανε charts. Αξίζει πολύ αργότερα, αν έχουμε χρόνο, και παρακαλώ την κυρία Δεληγιάννη να με σταματήσει όταν τελειώσει ο χρόνος μου, γιατί δεν βλέπω το ρολόι και δεν ξέρω πότε πρέπει να σταματήσω. Αν πρέπει, πέστε μου, σας παρακαλώ, γιατί το υλικό μας είναι πολύ λίγο και θα πρέπει να σταματήσουμε κάποια στιγμή. Έχουμε αρχίσει πιο αργά. Ναι, ωραία. Πέστε μου, σας παρακαλώ εσείς. Προχωράω αργότερα, αν έχουμε χρόνο. The most important product of this project is the illustrated tale book created by its child. The title of the project, συγγνώμη που από την αρχή θα σας είπα ότι ο τίτλος όλου του προγράμματος ήταν Young Writers for Old Tales. Δηλαδή μικροί ή νεαροί συγγραφείς για παλιά κλασικά παραμύθια.
Το καινούριο δημιούργημά μας ήταν Meetings and Feelings in the Forest. It was an illustrated tale book created by its child. The teacher of fine arts, Mrs. Paparazzelou, she is a teacher of fine arts, helped us a lot. Θα σας δείξω, έχω βιντεάκι αν έχουμε χρόνο. Η κυρία Παπατζέλου έχει ασχοληθεί με την εικονογράφηση παραμυθιών και ήρθε στο σχολείο μας 2 ώρα και μας έδειξε πώς θα μπορούσαμε εμείς να κάνουμε ένα δικό μας εικονογραφημένο παραμύθι. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα όσα μας είπε. Here in this book, major characters from these 4 tales step out of their own world and enjoy the experience of empathy, δηλαδή της ενσυναίσθησης. Εδώ μπαίνουμε λίγο και μέσα στα χωράφια των προγραμμάτων αγωγής υγείας. Έχουμε σαν στόχο και αποτέλεσμα την καλλιέργεια κοινωνικής δεξιότητας. Εδώ θα δείτε. The forest is the common ground for all, and so they all meet there. Every character has a problem. Each one of them, by looking at the other species and by observing their behavior and whole appearance, realizes their feelings. Finally, everybody is willing to forget his own problem for a while and offers to stand by and help. Όλα τα παιδιά θέλανε στο παραμύθι τους να δώσουν ένα χαρούμενο τέλος. We thank our visitors. Είχαμε την κυρία Αγγελική Δεληγιάννη, την επίτιμο σύμβουλό μας και την κυρία Παπατζέλου. Περνάω λίγο γρήγορα. Εδώ θα ήθελα να σας πω ότι our project was presented to parents and school staff along with some samples of our products. Here are some samples of our products that day. Okay, thank you for your attention. Visual material now. Let's start with Cinderella and the storytelling by Mrs. Δεληγιάννη. Η κυρία Δεληγιάννη έκανε 2 παρουσιάσεις του παραμυθιού, 2 παραστάσεις έδωσε, ναι. Το παραμύθι είναι διαφορετικά ντυμένη και ενώ είναι το ίδιο παραμύθι, είναι πολύ ενδιαφέρον ότι ο storyteller, ανάλογα με το περιβάλλον μέσα στο οποίο είναι και ανάλογα με τα παιδιά από εκεί κάτω, διαφοροποιεί λίγο το storytelling. Δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Το storyteller είναι ένα funny figure και θα γελάσετε και δεν θα πειράζει, γιατί αν δεν είσαι αστείος, δεν μπορείς να προσελκύσεις τα παιδιά. Πρέπει να είσαι κάτι ξεχωριστό, να βάλεις επάνω σου να μέτρησε η κυρία Λαλοπούλου εδώ πέρα, ό,τι βρεθεί. Ό,τι φυλακία τέλος πάντων θέλαμε, βάλαμε στο κεφάλι. Συγγνώμη, δεν ήταν αστεία, ήταν παραμυθένια. Ήταν πολύ αστεία, γιατί όταν βρήκα ένα παιδάκι κάπου, μου λέει κάποια στιγμή ότι αυτά δεν ξέραν ότι εγώ μιλάω ελληνικά. Και νομίζω ότι ήταν ένας ξένος άνθρωπος που ήρθε να τους πει παραμύθι στα ελληνικά. Λοιπόν, και όταν με βλέπει ένα παιδάκι με την μαμά του σε ένα άλλο σχολείο, συγγνώμη, εσείς δεν είστε storyteller, μιλάτε ελληνικά, ήσασταν πολύ αστεία. Μπράβο, αυτό, ο στόχος επετέφθη. Ήμουν αστεία, έτσι έπρεπε, πρέπει να είμαστε. Stories to tell you, but this story is time in a... Θα σταματάω να προχωράω για να μπορέσετε να δείτε σε διάφορα σημεία.
πετάχτηκε και είπε, συμμετείχε στο παραμυθιό. Δεν ήταν όλοι ευτυχισμένοι στο τέλος. Stepmother and stepsisters weren't happy. They aren't happy. Θα δείτε για λίγο την... Έπρεπε να τη δείτε πώς μπήκε η κυρία Δεληγιάννη. Με ένα διαφορετικό look εδώ. Τα παιδιά έχουν μείνει αποσβολωμένα και τους λέει good morning και δεν πατάω good morning, την κοιτάζουν. Δεν την είχαν δει. Και την ώρα τη βλέπουμε, ουσιαστικά. Και θα σας πω και λίγο ξανά μουσική. Εδώ έχουμε την κυρία της μουσικής του σχολείου ζωντανά μαζί μας και μας παίζει. Ναι. Πάμε τώρα... Ναι, ναι. Πάμε στο how... Ναι. Για λίγο πες. Τα παιδιά μιλάνε, τα παιδιά κάνουν. Then take a piece of the doll's hair and go round and round the bed. How to make the dolls fall down? First, use the button of the covering and cut it out. Σοβαρά, σοβαρά, κάνουμε επαγγελματική δουλειά. Φτιάχνουμε ένα φόρμα. Χρησιμοποιούμε ένα φόρμα. And half. And trim a little piece of top. After that, do the same with the tooth. Και προχωράω λίγο για να δείτε τις κινήσεις που κάνει. Τα υλικά, συστημική υλικά θα χρησιμοποιήσετε. Πολύ γρήγορα εδώ θα δείτε έτσι. Θα δείτε... Ναι. Να φύγουμε από εδώ για να μην καθυστερούμε. Ναι, και να τελειώσουμε από την Goldilocks, να σας δείξω, στο τέλος θα σας δείξω ένα παιχνίδι για ένα λεπτό την κυρία Παπατζέρα, και πολύ λίγο την κρατήσαμε εδώ. Που μας δίνει η ζωγράφηση στο τέλος. Αυτό είναι το παραμυθάκι, το βιβλίο κάποιο από τα παιδιά, το δέσαμε έτσι από πάνω. Και εδώ είναι οι συναντήσεις που κάνουν τα meetings
μέσα στο δάσος, οι διάφοροι χαρακτήρες, οι characters, και το τι κουβεντιάζουν μεταξύ τους. Πώς έχουν την ενσυναίσθηση, γιατί είσαι λυπημένη, την έχουν ζωγραφίσει με το πρόσωπο λυπημένο. Γιατί είσαι λυπημένη, γιατί κλαις, γιατί τρέχεις, γιατί είσαι αγχωμένη και κάνουν έτσι και προσπαθούν να βοηθήσουν το ένα στον άλλο. Grazie. Ευχαριστούμε πολύ, πολύ δημιουργικά. Μπράβο, συνεχίζουμε όλοι δυναμικά.